έρχεται στην αρχαία Αθήνα το θέατρο να σου πει, θα σου κάνω ένα σενάριο που δεν θα ξέρεις πώς θα καταλήξει. Σκέψου ότι αυτά τα έργα ακόμα μελετώνται, ακόμα ξεφλουδίζουμε το κρεμμύδι και βρίσκουμε νέα μηνύματα, νέες έννοιες, νέες αντιλήψεις. Ακόμα είναι, το λέω και ανατριχιάζω, είναι συγκλονιστικό. Εγώ το βλέπω και στους φιλοσόφους. Δεν ξέρω πώς το τερμάτισαν. Το τερμάτισαν την πίστα. Και εμείς καθόμαστε τώρα και λέμε, ρε φίλε, τα έχουν πει όλα, τα έχουν δώσει όλα. Δεν θεωρώ ότι τερματίζεται πρώτον. Ναι, αλλά έφτασε σε ένα σημείο αλλά που λες... έφτασε σε επίπεδο που λες, είναι δυνατόν. Κι όμως είναι. Η ανθρώπινη νόηση είναι ικανή και γι' αυτό. Και κάθε γενιά θα το διαβάσει με καινούριο τρόπο και με καινούριες ματιές. Και θα βρει και δικές της συνδέσεις να κάνει. Αλλά ότι φτιάχτηκε εκείνο και φτιάχτηκε η τέχνη της υποκριτικής που άλλαξε τον κόσμο. Δηλαδή σκέψου ότι δημιουργήθηκε στον αρχαίο κόσμο, στον ελλαδικό χώρο και κόσμο που άλλαξε τον κόσμο. Έχεις θέατρο, έχεις φιλοσοφία. Έβαλε τον άνθρωπο στο επίκεντρο. Όπως είπε και ο Πλίνιος, ποιος το είχε πει. Ο Σοκράτης. Μέχρι τότε οι φιλόσοφοι ήταν φυσιοκρατικοί, ήταν φυσικοί φιλόσοφοι. Παρατηρούσαν τα γύρω-γύρω. Και το σύμπαν επίσης geniuses. Αδιανόητοι. Ο Ηράκλειτος για μένα είναι ο αγαπημένος μου φιλόσοφος. Τα είχε πει όλα. Ο Ηράκλειτος το σφύριξε και έληξε. Το βιβλίο του δεν μας σώθηκε δυστυχώς. Μας έχουν σωθεί μόνο αποσπάσματα. Και από εκεί και μόνο καταλαβαίνεις ότι ο τύπος κάτι είχε καταλάβει.